Οδηγίες σωστής προετοιμασίας και χορήγησης της Orgalutran. Η Orgalutran είναι το φάρμακο που αναστέλει προσωρινά την ορεξία, ώστε να δοθεί χρόνο στα οθυλάκια να οριμάσουν σωστά. Δεν απαιτείται ψυγείο για τη φύλαξή της, διατηρείται σε θερμοκρασία δωματίου κάτω από 25 βαθμούς Κελσίου σε ξηρό και σκιερό μέρος. Ελέγξτε την ημερομηνία λήξης του σκευάσματος πριν από κάθε χρήση. Ανάλογα με τη συσκευασία μπορεί να περιλαμβάνει 1 ή 5 προγεμισμένες σύριγγες. Οι σύριγγες είναι μίας χρήσης και φέρουν λεπτή βελόνα για εύκολη και ανώδυνη χορήγηση. Η Orgalutran χορηγείται καθημερινά σύμφωνα με τις οδηγίες που θα λάβετε από τη μονάδα μας. Πριν ξεκινήσετε, πλύνετε καλά τα χέρια σας με σαπούνι και νερό. Βρείτε ένα καθαρό και ήσυχο μέρος για να κάνετε την ένεση με ηρεμία. Αφαιρέστε το προστατευτικό καπάκι της σύριγγας και κρατήστε τη σε κάθετη θέση με τη βελόνα στραμμένη προς τα πάνω. Η βελόνα που χρησιμοποιείτε είναι κατάλληλου μήκους ώστε να φτάνει με ασφάλεια στον υποδόριο ιστό. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να εισάγεται ολόκληρη κάτω από το δέρμα. Πιέστε απαλά το έμβολο μέχρι να φύγει ο αέρας και να εμφανιστεί μια μικρή σταγόνα στην άκρη της βελόνας. Τώρα η σύριγγα είναι έτοιμη για χρήση. Αν χρειαστεί να ακουμπήσετε τη σύριγγα πριν την ένεση, τοποθετήστε ξανά προσεκτικά το προστατευτικό καπάκι της. Μην αφήνετε τη βελόνα εκτεθειμένη. Η ένεση Orgalutran γίνεται υποδωρίως στην περιοχή της κοιλιάς. Κάθε φορά επιλέγετε διαφορετικό σημείο, τουλάχιστον 3 δάχτυλα μακριά από τον ομφαλό, είτε δεξιά, είτε αριστερά, είτε πιο χαμηλά, στην περιοχή που αποκαλούμε χαμόγελο. Αφού επιλέξετε το κατάλληλο σημείο, απολυμμένετε την περιοχή με εμποτισμένα μαντιλάκια ή με βαμβάκι με καθαρό ενόπνευμα. Περιμένετε λίγα δευτερόλεπτα μέχρι να στεγνώσει. Ανασηκώστε απαλά το δέρμα με τα δάχτυλά σας. Εισάγετε τη βελόνα με μια σταθερή κίνηση, κάθετα ή υπογωνία 45 μοιρών. Πιέστε το έμβολο σταθερά και συνεχόμενα, όχι διακεκομένα, μέχρι να χορηγηθεί ολόκληρη η δόση. Αφαιρέστε τη βελόνα και πιέστε ελαφρά στο σημείο για περίπου 2 δευτερόλεπτα, ώστε να διαχυθεί σωστά το φάρμακο. Με το εξωτερικό καπάκι που έχετε κρατήσει, κλείστε τη βελόνα. Αμέσως μετά την ένεση, απορρίψτε τη χρησιμοποιημένη σύριγγα σε ειδικό κάδο για αιχμηρά ή μολυσματικά αντικείμενα.